Να σου πω, άι στη μαμάκα σου. Εντάξει. Δεν σου απαντάει και έχεις πέσει τα πατώματα. Τιμωρητική σιωπή λέγεται. Παλιό το κόλπο, εγγυημένο. Πολύ εγγυημένο. Γίνεται συνήθως από πολύ έτσι άτομα με ισχυρή προσωπικότητα, πολύ εγωιστικά, τούρμπο εγωιστικά, και άτομα που βέβαια όλα αυτά τα περίεργα που έχουν, ας μην πω άσχημα που έχουν στο χαρακτήρα τους, στη συμπεριφορά τους, τα ρίχνουν σε σένα. Αυτά τα αρνητικά της συμπεριφοράς τους δεν τα βρίσκουν ποτέ πάνω τους, αλλά τα βρίσκουν σε σένα. Και δεν λέω ότι το κάνουν επίτηδες, αλλά αυτό κάνουν. Το ξέρουμε. Αυτό κάνουν. Δηλαδή, σου λέει, εγώ θα σταματήσω να του ή της μιλάω, να επικοινωνώ και θα τον βάλω ή θα την βάλω σε σκέψεις. Οι σκέψεις που θα έχει θα λειτουργούν τιμωρητικά. Δηλαδή, όταν δεν σου απαντάει και εσύ στέλνεις μηνύματα ή αν καμιά φορά το σηκώσει μπορεί να πει θέλεις κάτι. Δεν είναι ότι πάντα δηλαδή ότι δεν αισθάνεται κάτι για σένα, ίσως αισθάνεται και περισσότερα. Σίγουρα όμως δεν αισθάνεται κάτι που εσύ πρέπει να αισθανθείς για εκείνον ή για εκείνη. Αηδία. Αυτό πρέπει να αισθανθείς. Αηδία. Είναι δυνατόν να χρησιμοποιεί τα συναισθήματά σου, τη σκέψη σου εναντίον σου, να σε βάζει δηλαδή να εξηγείς ότι δεν είσαι ελέφαντας, να προσπαθείς να κυνηγάς, να ρωτήσεις, να μάθεις, να καταλάβεις από τον άνθρωπό σου πού πάει η σχέση, τι ακριβώς γίνεται, γιατί ξαφνικά άλλαξε χαρακτήρα, γιατί άλλαξε συμπεριφορά, γιατί άλλαξε τη συμπεριφορά του ή της απέναντί σου, γιατί, και να μην σου εξηγεί, και όχι μόνο να μην σου εξηγεί, αλλά να κάνει ότι είναι και θυγμένος ή θυγμένη. Όχι, έλα μωρέ, τώρα εγώ δεν μπορώ να ασχοληθώ άλλο, έλα γιατί έχω και δουλειές. Και μάλιστα σε περιπτώσεις που γνωρίζεις ότι η σύντροφό σου, πρώην τέλος πάντων ή το ψάχνετε, έχει λιγότερες δουλειές από σένα. Στο μυαλό του ή στο μυαλό της φαντάζουν ότι οι δουλειές είναι δεν τελειώνουν ποτέ. Και μπορεί να είναι ένα πράγμα, να είναι δύο πράγματα. Μπορεί να ξεκινάει στις 12 το μεσημέρι να τις κάνει τις δουλειές. Αλλά εσένα σε φορτώνει τύψεις ότι τον ή την ενοχλείς. Και βέβαια ότι περνάει άσχημα, διότι κάθε φορά που μιλάτε είσαι τσαντισμένος ή τσαντισμένη. Γιατί εσύ προσπαθείς να βγάλεις μια άκρη και όταν ξαφνικά βλέπεις το άλλο πρόσωπο από εκεί που έλειωνε για σένα, ξαφνικά να διαφορεί για το αν θα συναντηθείτε, να διαφορεί για το αν θα εξηγηθείτε, τσαντίζεσαι και προσπαθείς με κάποιο τρόπο να καταλάβεις τι ακριβώς γίνεται, αυτή την τσαντίλα τη γυρίζει εναντίον σου. Δηλαδή τι γίνεται τώρα, όποτε μιλάμε θα μαλώνουμε, τι συμπεριφορά είναι αυτή που έχεις. Αυτό σου γυρίζει και σου λέει. Και όταν εσύ μένεις μόνος σου ή μόνη σου και σκέφτεσαι, μπορεί να τα ρίχνεις και στον εαυτό σου. Γιατί, έλα, μην μου πείτε όχι τώρα, το πρώτο που σκέφτεσαι είναι οι τρυφερές, οι όμορφες στιγμές που έζησες μαζί του ή μαζί της. Το μυαλό γυρίζει συνέχεια εκεί. Δεν σε αφήνει να σκεφτείς τις άσχημες στιγμές ή να αξιολογήσεις το τι σου κάνει, το ότι σε ισοπεδώνει, ότι σε ρίχνει στα πατώματα και δεν τον ή την ενδιαφέρει τίποτα και να αξιολογήσεις και σωστά. Όντως δεν τον ενδιαφέρει, όντως δεν την ενδιαφέρει ή μήπως τελικά, γιατί δεν υπάρχει διακόπτης έτσι, στα ανθρώπινα συναισθήματα, ή μήπως τελικά το παίζει για να πάρεις δύναμη από αυτό. Να μην αφήνεις τον άλλο να σε ποδοπατάει. Δεν υπάρχει λόγος να σε ποδοπατάει. Τι έκανες για να σε ποδοπατήσει, τι έκανες για να αλλάξει ξαφνικά συμπεριφορά. Αν δεν έχεις κάνει τίποτα, δεν υπάρχει λόγος να έχει αλλάξει συμπεριφορά. Κανένας λόγος. Βέβαια, εντάξει, δεν μπορείς κιόλας να τον φέρεις ή να την φέρεις πίσω με την καμία. Οκ. Θα κάτσεις, θα το υποστείς. Όχι, θα φύγεις. Όταν ένας άνθρωπος δεν σε καλύπτει, φεύγεις. Αυτή η τιμωρητική σιωπή είναι από τα χειρότερα όπλα που μπορεί να χρησιμοποιήσει εναντίον σου. Και μαζί με αυτά, νομίζω θα συμφωνήσετε πολύ. Ίσως θα μου γράψετε και σχόλια, δεν ξέρω. Εγώ δεν είμαι life coach και τέτοια, για να σας πω, μπορώ να σε βοηθήσω και αυτά. Υπάρχουν πολλοί που υπάρχουν και στην πλατφόρμα και όντως οι άνθρωποι μπορούν να βοηθήσουν. Εγώ δεν μπορώ να βοηθήσω καν εμένα, αλλά έτσι μοιράζομαι μαζί σας διάφορα πράγματα που ή μπορεί σε μένα να συμβαίνουν ή μπορεί να τα ακούω από άλλους και πάντα παίρνω ένα θέμα έτσι και το σχολιάζω. Λέω λοιπόν, σου προκαλεί και άλλα πράγματα. Δηλαδή, εκεί που έχεις σχεδιάσει μια ζωή ή τουλάχιστον τον επόμενο χρόνο της ζωής σου μαζί με αυτόν ή αυτήν, ξαφνικά τα ανατρέπει όλα, σαν να μην υπόθηκε ποτέ τίποτα, σαν να μην προγραμματίστηκε ποτέ τίποτα και ακόμα χειρότερα, η αλλαγή σχεδίων σαν να έχει αποφασιστεί και από τους δύο και δεν καταλαβαίνει ότι
Κάποιος λόγος εκνευρισμού είναι αυτός. Ότι πότε άλλαξε, ρε παιδιά. Κάτσε, πότε το αλλάξαμε και δεν το είπαμε. Τα αποφάσισες μόνη σου. Τα αποφάσισες μόνος σου. Και δεν το βλέπεις ότι το αποφάσισες μόνος σου ή μόνη σου. Με κατηγορείς εμένα που πέφτω από τα σύννεφα γιατί χθες ήξερα άλλα και σήμερα ακούω κάτι άλλο. Και το χειρότερο απ' όλα, η διαφορά δεν είναι από τη μια μέρα στην άλλη. Δηλαδή, σε αφήνει να πιστεύεις καιρό ότι όλα είναι όπως έχουν συζητηθεί, όπως έχουν αποφασιστεί και από τους δύο. Αφήνει, περνάει καιρός όπου εσύ τσαντίζεσαι, προσπαθείς να έρθεις σε επαφή με το άλλο πρόσωπο κτλ. Και κάποια στιγμή ξεσπαθώνεις και λες τελείωσε, πρέπει να συζητήσουμε τι ακριβώς έχει γίνει και αντιλαμβάνεσαι ότι τα σχέδια έχουν αλλάξει από τη δική του μεριά, του άλλου προσώπου εννοώ. Και όχι από σένα. Και εκεί πρέπει να σηκώσει ανάστημα, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Πρέπει να σηκώσει ανάστημα. Και να πεις, όπα, μέχρι εδώ. Τι ακριβώς κάνεις αυτή τη στιγμή. Τι ακριβώς παίζεις μαζί μου. Συγγνώμη, αλλά δεν είσαι αυτός ή αυτή που αγάπησα. Οπότε, εγώ άλλον άνθρωπο αγάπησα, δεν είσαι εσύ πια αυτός ο άνθρωπος, αφού μπορεί να με χειριστεί, μπορεί να με εκμεταλλευτεί, μπορεί να με κάνει να είμαι στα πατώματα και να το ρίχνει και πάνω μου, ότι εγώ είμαι η αιτία που αυτός ο άνθρωπος είναι στα πατώματα. Τέτοια πράγματα, ωραία πράγματα, αυτά είναι τα ωραία κιόλας. Είναι και τα σενάρια που φτιάχνει. Αυτό, δηλαδή, τους βγάζει και το καπέλο, ρε φίλε. Πραγματικά. Δεν φταίνε σε τίποτα αυτοί. Τα πορκάλεσες όλα εσύ. Θα δεις όμως ότι όταν θα ξεκινήσεις να του λες ή να της λες αυτά που πλέον θα ξεσπαθώσεις και θα τα βάλεις τα πράγματα πάλι σε μια σειρά, ειδικά αν είσαι εγώ κεράκι όπως είμαι εγώ, θα δεις τον άλλον μπουκωμένο, σε σιωπή. Δεν θα ξέρει τι να σου πει. Την πρώτη στιγμή θα αποφασίσει να αλλάξει αυτά που ακούει εκείνη την ώρα από σένα. Μη λυγίσεις, επιμένεις. Όπα, stop, δεν είπα αυτό. Άλλο σου είπα αυτό. Δεν είπα αυτό. Και μη με τρελαίνεις γιατί εμείς τελειώσαμε. Στο εμείς τελειώσαμε θα παγώσει. Αν δεν θέλει να τελειώσει μαζί σου, θα παγώσει. Τελειώσαμε, δεν είσαι αυτή ή αυτός που εγώ αγάπησα, που γνώρισα, γιατί αν ήσουν έτσι όταν σε γνώρισα, δεν θα έκανα μαζί σου καμία σχέση. Τίποτα, δεν θα σε επέλεγα. Και αυτή είναι και η αλήθεια. Διότι όταν τιμωρείσαι από αυτή την τιμωρητική σιωπή, καταλαβαίνεις ότι ο άνθρωπος που σου επιβάλλει αυτό το πράγμα δεν θα ήταν ποτέ στις αρχικές σου επιλογές. Αν ήξερες ότι είχε αυτό το χαρακτήρα, δεν θα ήσουν μαζί του. Διαφωνείς αυτό? Όχι βέβαια. Άρα ένα παραπάνω, μαζεύεις τα κομμάτια σου και την ώρα που πονάς δεν το δείχνεις και όχι στον άλλο, δεν το δείχνεις στον εαυτό σου. Μαζεύεσαι, μπορεί κάπου κάποιες στιγμές να ξεσπάς, να κλαις, αλλά μετά σκουπίζεσαι και προχωράς. Σκουπίζεις τα δάκρυά σου και προχωράς. Αυτό πρέπει να κάνεις. Παιδιά, το οφείλουμε στον εαυτό μας. Δεν αξίζει σε μία σχέση να δίνουμε τα πάντα και να τιμωρούμαστε. Δεν υπάρχει λόγος να μας τιμωρεί ο άλλος. Για ποιο λόγο, τι κάναμε, αν δεν έχουμε κάνει κάτι και αν δίνουμε τα πάντα. Τα οποία βέβαια πάντα, συμφωνείτε μαζί μου, πάντα προσπαθεί να τα μειώσει. Μπορεί να δίνεις πράγματα απίστευτα και πάντα θα προσπαθεί να στα μειώσει και εκείνος ή εκείνη να μην σου δίνει τίποτα. Τίποτα δηλαδή να σου δίνει συναισθήματα, αλλά μόνο αυτό. Υπάρχουν και τα πρακτικά πράγματα. Υπάρχει και πράξη. Να μην σου δίνει τίποτα και να σου λέει ότι αυτός έκανε τις μεγαλύτερες υποχωρήσεις, αυτός ήταν που στήριξε τη σχέση, ενώ εσύ δεν έκανες τίποτα και μόνο τη δυναμίτιζες. Να σου πω, άι στη μαμάκα σου. Εντάξει, άι στη μαμάκα σου να τελειώνουμε. Δεν θα κάτσω να υποστώ όλη αυτή την συμπεριφορά και δεν έκανα κάτι κακό για να πληρώνω ποινή, να εκτίσω ποινή. Για ποιο λόγο? Τα καλύτερα έρχονται.